Ρε Μέρη, τι με έφερες από εδώ? Και τι θες ρε, να μπούμε από την πόρτα να μαζί όλη η γειτονιά? Δεν ξέρω, ρε γαμώτο. Μη φοβάσαι ρε, αφού δεν είναι κανείς σου λέω. Η μάνα μου θα αργήσει και τον αδερφό μου τον έχει στείλει για δουλειά. Και αν γίνει καμιά φάση? Θα πάμε στο δωμάτιο της μάνας μου που κλειδώνει και έχει και βολικό παράθυρο. Έλα, πάμε. Αυτό είναι η επέλαση στο λαπάτσι. Σε παρακαλώ, ό,τι θέλω κάνω. Υπηρεσία θέλω. Δεν έχω ιδέα για ποιο χαρτί μου λέτε κυρία Στιατρέ. Το χαρτί που σας ξεχάσετε περίσσευε. Αυτό ήταν. Πάει, το μπλέξαμε το παιδί μου. Δεν ξέρω. Άγγισε το σπίτι μου. Μα τι έγινε, λείπουν πράγματα, άπλωσε χέρι στο σπίτι του μπαγά σας. Τώρα σταμάτησε το μυαλό μου, δεν ξέρω. Πού την έχω βάλει την ταυτότητα. Αχ, Μέρη, πού είσαι μωρή και βιάζομαι. Τι φωνάζει το κοριτσάκι, παιδί είναι. Μην ξεσπάς πάνω του, δεν του φτάνει η φορά που σας βρήκε. Το κοριτσάκι πρέπει να σηκώνει κατά τηλέφωνο, γυρίζει όλη την ημέρα. Λείπει και η κίτσα, τι θα κάνω, Χριστέ μου. Μέρη! Μη φωνάζει, μωρέ, μήπως λείπει το παιδί. Και παίζει μόνη της τηλεόραση. Μέρη, πού είσαι μωρή. Δημήτρη, έλα εδώ. Πώς το λέτε το ντου στην αστυνομία? Έφοδο. Α, γεια σου, κάντε με. Τον αδερφό μου ψάχνετε? Ήρθε το τέλος σου πια. Δεν θα με πεθάνετε εσείς. Κυρία Νότα. Κεριά και λιβάνια, σκασμός εσύ. Αν είναι ενήλικος, χώνουμε μέσα τον παιδεραστή. Άστον μωρέ, τι φταίει αυτός. Μπάμπα, ο καινούριος είναι ο Σερίφης. Θα βγάλεις και γλώσσα από πάνω. Πρόσεξε πως μιλάς η μάνα σου, γιατί αν συνεχίσεις θα φας πολύ ξύλο από μένα. I made this.